Λοιπόν, συνεχίζουμε με τον Άγιο Βασανούφιο, δεύτερη περίοδος φέτος, και κάνουμε από τον τρίτο τόμο φέτος της εκδόσεων ετοιμασία. Το μετήλωσε ένα κεφάλαιο την πρώτη φορά και πάμε τώρα στο 16ο κεφάλαιο, το οποίο επιγράφεται, αν θυμάστε όσοι ήσασταν, θα κάνει μια μικρή συζήτηση για το ποιο κεφάλαιο να πάμε. Και συμφώνησα και εγώ με κάποιους από εσάς που μίλησαν ότι θέλετε λίγο κάτι πιο πνευματικό. Εντάξει, όλα πνευματικά, αλλά εντάξει, αυτό αφιπερθύνεται, λέει, από κρίσεις προς διαφόρους μοναχούς περί πνευματικών ζητημάτων. Πάμε στην ερώτηση 608. Ένας αδερφός ρώτησε τον μεγάλο γέροντα Βασανούφιο λέγοντάς του: «Πες μου, Πάτερ, τυχαίνει να βλέπω έναν αδελφό να κάνει κάτι και εγώ το μεταφέρω σε άλλον αδελφό. Λέω δε με το λογισμό μου ότι δεν τον κατακρίνω λέγοντάς του τον αδελφό, αλλά μόνο συζητάμε. Άραγε υπάρχει καταλαλιά μέσα μου». Αλλά ότι αυτό είναι κάτι σύγχρονο και παλαιό, αλλά και σημερινό, πολύ συχνά γίνεται αυτό. Δυστυχώς πολλές φορές κάνουμε αμαρτίες χωρίς το καταλαβαίνουμε. Μερικοί όταν παίρνουν στα χέρια τους ένα βιβλιαράκι που υπάρχει προετοιμασία για την εξομολόγηση, τότε καταλαβαίνουν πόσες αμαρτίες υπάρχουν. Και συνήθως μου έρχονται με κοιτάπια, ολόκληρα τετράδια συμπληρώνουν. Δηλαδή σου λέει: «Α, και αυτό το έχω, και αυτό το έχω, και εκείνο το έχω, και το άλλο το έχω». Ναι, αν όμως δεν το δουν αυτό, δεν θα το καταλαβαίνουν ότι υπάρχουν αυτές οι αμαρτίες. Γι' αυτό έτσι, σύν τις άλλες, μας βοηθάει δηλαδή η συζήτηση εδώ με τον Αγώ Βασανούφιο, διότι κάνουμε μια καλύτερη αυτοκριτική και βλέπουμε, τις αμαρτίες μας, ας πούμε. Και καλό είναι να τα ξεφορτωνόμαστε, να μην τα κρατάμε. Αρκετά πράγματα κάνουμε, να τα φορτωνόμαστε. Τι απαντάει ο Βασανούφιο, σύντομη είναι η απάντηση, μια πρόταση. Αν το κάνεις, λέει, αυτό από εμπάθεια, είναι καταλαλιά. Αν όμως είναι ελεύθερος, από πάθος, αν είσαι ελεύθερος από πάθος, θέλει να πει, ναι, δεν είναι καταλαλιά, αλλά το λέει κάποιος για να προλάβει τον κακό να μην αυξηθεί. Ναι. Ποιος το κάνει αυτό, δηλαδή, να λέει κάποια πράγματα, ας πούμε, μεταφέρει κάποια πράγματα σε κάποιον άλλον και να το κάνει, ας πούμε, από λόγους ευλαβίας, δηλαδή. Κάνει σε αυτό το πράγμα. Συνήθως το κάνουμε για να σχολιάσουμε αυτό και λοιπά. Μπορεί να είναι καταλαλιά, μπορεί να είναι και περηφάνεια. Γιατί όταν, ας πούμε, λέμε κάτι που έκανε κάποιος άλλος, περνάει. Σαν να λέμε δηλαδή αμέσως, να, εγώ δεν το έκανα, ας πούμε, έτσι. Εγώ δεν κάνω τέτοια πράγματα. Εμείς δεν κάνουμε τέτοια πράγματα. Εμείς τώρα που συζητάμε, ας υποθέσουμε, δεν τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Αυτά κάνουμε. Ενώ αφορείτε κτλ. Άρα λοιπόν έχει σημασία αυτό το οποίο κάνουμε, αν έχει κάποια φόρτιση πνευματική, συναισθηματική, αν θέλετε, άσχημη. Και εδώ αυτό που λέω εμπάθεια δηλαδή. Είναι, η καταλαβαίνει, έχει μια εμπάθεια μέσα. Αυτό το πράγμα. Αν όμως μπορεί όμως κανείς το ίδιο πράγμα να το μεταφέρει σε κάποιους άλλους για καλό σκοπό. Δηλαδή, ας πούμε ότι ο άλλος ξέρει ότι ο άλλος είναι αυτό το πράγμα, ας πούμε. Δηλαδή. Ναι, είναι σωστό το, αυτό δεν είναι σωστό. Θέλει να πει δηλαδή για να προστατεύσει, ας πούμε, και εκείνον ενδεχομένως από μια άσχημη στιγμή ή από το να κάνει και εκείνος κάτι αντίστοιχο, κάτι ανάλογο. Μπορεί να συμβεί αυτό, το κάνουμε αυτό το πράγμα. Ναι. Είπατε κάτι. Όχι, όταν τελειώσω θέλω να... Παρακαλώ. Άκουγε, πατέ. Πάτερ, μου συνέβη κάτι παρόμοιο από το τώρα που μου να το θυμήθηκα και ήθελα να πείτε κάτι γνώμη σας. Να συμβουλή. Ήμουνα σε ένα μοναστήρι πριν λίγο καιρό και είχε συμβεί μας είχαν δώσει κάποιο διαφώνημα τέλο πάντων ή υπεύθυνοι μοναχοί σε 3-4 άτομα. Οι δύο μαλώναν μεταξύ τους ποια θα κάτσει πιο πολλές ώρες και κάποια έκλειγε και όλες ήταν στο δωμάτιό μου. Εγώ βρέθηκα σε πολύ δύσκολη θέση με την έννοια προφανώς ήθελα να βοηθήσω. Ειλικρινά δεν είμαι του τσοκολιού. Έκανα όμως, επειδή ακριβώς αυτό συνεχιζόταν μέρες, πήγα στην υπεύθυνη μοναχή και το ανέφερα. Με την έννοια μοναχή, κοιτάξτε τι γίνεται, βάλτε μια τάξη, κάτι τέτοιο είπα. Αφού το είπα, επειδή σα λέω, έκλειγαν και στο δωμάτιό μου, ήθελα να βγουν, δεν ξέρω, μπορεί να, πιθανά να έκανα και λάθος. Όταν αφού το είπα, μου κάτσε κάτι άσχημα. Οπότε δεν ξέρω πραγματικά. Ναι, κοιτάξτε, τι γίνεται τώρα στι περιπτώσει αυτέ. Βέβαια, το είχατε δίκιο σε αυτό που κάνατε καταρχήν.
Δηλαδή πρέπει να ενημερώνουμε εκεί του χώρου του πνευματικά υπεύθυνου, όταν συμβαίνει ένα περιστατικό, ούτως ώστε και να βάζουν μια τάξη ακριβώς αυτό που είπατε, αλλά και για να το ξέρουν για άλλη φορά. Για παράδειγμα, και λέμε, είτε κάποια, πάλι ένα μοναστήρι έχει σχέση, πήγε σε ένα μοναστήρι και έγινε και μια παρεξήγηση, μάλλον αρκετές παρεξήγησεις έγιναν, γιατί εντάξει, γίνονται αυτά παντού. Και μετά αυτή την απέκλεισαν από κάποια διακονήματα. Και ήρθε σε μένα παρακολουμένη, στην εξομολόγηση δεν τα λέμε, να πήγα στον αρχηγείο, στο μοναστήρι, που τέτοιο κτλ. Και όμως αυτή δεν με. Ενώ άλλους, ας πούμε, τους αφήνουν, εμένα δεν με αφήνουν. Δεν σε αφήνουν γιατί έγιναν κάποιες καταστάσεις. Γι' αυτό. Θέλουν οι άνθρωποι να υπάρχει ειρηνία, να υπάρχει τάξη, να υπάρχει υπακοή. Άμα εσύ πας και παραμένεις στους κανόνες, μεταφέρεις το κοσμικό πνεύμα κτλ. Αναγκάζονται τα παιδιά, ας πούμε, να κάνουν σε άλλους μια καραντίνα, ας το πούμε έτσι. Απ' την άλλη, δεν ήταν. Μισή λεπτό. Λοιπόν, άρα δηλαδή αυτό είναι σωστό και μπορεί να συμβαίνει και είναι από καλό σκοπό δηλαδή γίνεται όταν γίνεται τέτοια διαθέτηση. Μέσα σε μια οικογένεια, ας μην πάρω μοναστήρι, γιατί μέσα σε μια οικογένεια. Όταν, ας πούμε, το παιδί σου κάνει κάτι το οποίο πολλές φορές το συζητάμε και με τους γονείς και λένε, όχι μου, άστο, μην τον δες τίποτα ή άστο, τον λέω, σκεφτείστε τα επόμενα παιδιά που έρχονται από πίσω, θα ζητήσουν και αυτά να κάνουν τα ίδια ακριβώς πράγματα και μετά γίνεται αυτός κακό υπόδειγμα και για τους άλλους και σου χαλάει, ας πούμε, όλη την οικογένεια. Α, λέει, ναι, έτσι, αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Μετά, αναγκάζεται και βάζει μια τάξη μέσα στα πράγματα. Ισχύει αυτό. Από την άλλη μεριά όμως, τώρα, ξέρετε τώρα τι γίνεται. Το ότι εσείς πήρατε με καλό σκοπό και μπορείτε να προσφέρετε και μια υπηρεσία στο συγκεκριμένο χώρο, όμως έρχεται μετά ο πειρασμός, αυτό είναι δευτερογενές. Και σου λένε, κοίταξε, εσύ, ας πούμε, φέρθηκες με τρόπο ανώτερο, ας πούμε, έτσι, τώρα. Δεν μπορεί να συγκριθείς με αυτούς, με τους άλλους. Και να σε πειράξει ένα πειρασμός. Δηλαδή, εκεί δηλαδή, που ξεκίνησες με καλή διάθεση, μετά να έρθει και η εμπάθεια. Και το ένα είναι καλό και το άλλο είναι κακό. Εκεί εδώ συνδυάζεται το καλό με το κακό. Δεν αποκλείεται αυτό το πράγμα που είπατε, διότι όταν για να νιώσεις άσχημα μετά, σημαίνει ότι υπήρξε κάποια εμπάθεια, ενδεχομένως. Ας πούμε, ας πούμε, ένα ερωτηματικό. Οι δικές μου σκέψεις, μήπως κακός γιατί ανακατεύτηκα, δηλαδή οι μοναχές ξέρουν και ή τέλος πάντων, επειδή υπάρχουν πόσες πέφτουν στις μοναχές, μήπως δεν έπρεπε να ανακατευτώ και να πάρουν. Κάνει το καλό και ρίξω στο γυαλό, δεν είναι. Αφού και μετά το λες και ότι θέλω να σκάνω και δεν παίρνεις εσύ ένα μαχαίρι και καθαρίζεις τον τόπο. Εσύ απλώς το αναφέρεις. Και πρέπει να αναφέρουμε αυτά τα πράγματα. Επί την ευκαιρία που το είπατε και στον πνευματικό πρέπει να αναφέρουμε. Γιατί ήρθε στον κάποιο συνεισφόρο και λέει: έγινε μια κατάσταση και τα λοιπά, αλλά τώρα δεν σας το λέω. Αυτό είναι κουτσομπολιό. Δεν μπορούσα να λέω στον πνευματικό γιατί είναι κουτσομπολιό και αυτό το λέω. Δεν κουτσομπολεύουμε τον πνευματικό. Τον πνευματικό τον ενημερώνουμε. Ή αν, ας πούμε, έχω εμπάθεια, θα μου το πει ο πνευματικός εκείνη τη στιγμή. Που κάτι εγώ το λέω εμπαθώς. Λέω: ναι, η τάδε έτσι, αυτό και αυτό και λοιπά. Θα σου πει ο πνευματικός, πρόσεξε, μήπως έχει λίγο εμπάθεια, θα το πει τώρα έτσι κλπ. Όπως δεν είναι, ας πούμε. Δεν λέμε συμπνευματικό, δεν το λέω αυτό γιατί είναι κουτσομπολιό. Όχι. Πρέπει να ενημερωθεί ο πνευματικός, να ξέρει τι γίνεται, ας πούμε, σε ένα χώρο. Και τι να ξέρει, από περιέργεια. Ακούμε εμείς πράγματα. Δεν έχουμε ανάγκη περιέργεια. Γιατί προσπαθούμε φρένο να βάλουμε στους ανθρώπους που έχουμε. Φρένο να βάλουμε. Το ξέρετε, άλλωστε όσοι έχετε, το ξέρετε. Αυτό το πράγμα κάνω συνέχεια. Λοιπόν, αλλά όμως είναι καλό διότι βλέπει ο πνευματικός και πώς γίνονται ανεκτά ή μη ανεκτά κάποια πράγματα μέσα στο περιβάλλον, αλλά και για να προστατεύσει κάποιους άλλους ανθρώπους ενδεχομένως από τον σκανδαλισμό. Είναι σημαντικό αυτό. Δηλαδή η δική σας συμβολή μπορεί να είναι σημαντική σε αυτό το πράγμα. Δεν είναι δηλαδή μια απλή καταλαλιά εδώ που λέει εδώ ο αδερφός αυτός. Φυσικά θα πρέπει μέσα σου να μην έχεις εμπάθεια. Αλλά και εμπάθεια να έχεις, αλλά εντάξει, το εξομολογείσαι, μετανιώνεις και εντάξει. Εκεί πρέπει να έχεις τον έλεγχο. Να έχεις τον αυτοέλεγχο εκείνη τη στιγμή, δηλαδή να κάνεις την αυτοκριτική σου και εσύ. Να μην εστιαζόμαστε μόνο στους άλλους. Α, ναι, υπάρχει και αυτό. Έχονται κάποιοι, ας πούμε, και όντως έχουν εμπλακεί σε ένα σκάνδαλο, μπορεί να μην φταίνε. Μπορεί να φταίνε όμως και δεν το ξέρουν. Και έχει ζωή και λέει ο άλλος έτσι, ο άλλος αλλιώς. Ρε παιδάκι, εντάξει, φτάνει με τον άλλο. Το πει και τα δικά σου. Δηλαδή, εντάξει, κάνει μια ενημέρωση, ας πούμε, του βρέσει ότι έγινε αυτό, πέρασε από την και μετά τον ασχολείσαι τόσο πολύ, σημαίνει εμπάθεια δική σου. Απέναντι στον άλλο. Άλλο ανέφερα ένα περιστατικό κτλ. Και άλλο να αρχίσουν να ασχολούμαι με τη συμπεριφορά του άλλου. Μα εσύ πρέπει να το θέμα του. Στην εξομολόγηση δεν πα να αναφέρει τι έκανε ο άλλο. Αλλά εσύ που συμπεριφέρθηκε έναντι τη συμπεριφορά του άλλου. Αυτό θα το προσέξουμε λίγο. Και έτσι, χωρίς να το καταλάβουμε δηλαδή, πέφτουμε μέσα στην εμπάθεια. Μπορεί, ας πούμε, καταρχήν να ξεκινήσαμε από καλά κίνητρα
να πούμε ναι, εγώ τους το ανέφερα αυτό, γιατί πρέπει, ας πούμε, κάποιοι να ενημερωθεί και ο πνευματικός, να προστατευτούν και κάποιοι άλλοι άνθρωποι, να μην πέσουν στην ίδια παγίδα και ούτω καθεξής. Μετά όμως πέφτεις, μπορεί να πέσεις στην εμπάθεια, πέφτει προσοχή. Πάμε στην 610. Θα κάνω μια επιλογή από το και στο εξής. Συμφωνώ με αυτό που μου είπε κάποιος στην προηγούμενη φορά, δεν θα πάρουμε όλα. Ναι, γιατί ο χρόνος μας είναι λίγος σχετικά. Το υλικό που έχουμε είναι αρκετό. Οπότε ας δούμε αυτές που είναι πιο έτσι τα σώσ, να πούμε έτσι. Πάμε λοιπόν στην 610. Και αυτό επίσης προβληματίζει κάποιους που διαβάζουν την Αγία Γραφή όταν έρχονται στο χωρίο αυτό. Είναι το 10ο κεφάλαιο του Ματθαίου, στίχος 16. Και αυτό το ρωτάει εδώ ένας αδελφός. Τι σημαίνει αυτό που λέει ο Χριστός, να είστε φρόνιμοι ως ιόφης και ακέραιοι ως επεριστέρε. Να είστε δηλαδή φρόνιμοι σαν τα φίδια και ακέραιοι άκακοι σαν τα περιστέρια. Το περιστέρι θεωρείται ότι είναι, ας πούμε, άλλο άκακο από τα πουλιά, από τα πτηνά, από τα ζώα. Και σήμερα ακόμα να τους αιώνες θεωρείται. Λοιπόν, απάντηση του Αγίου Βασιλοφίου. Λέει ότι αυτός που θα συνδεδιάσει τη σύνεση και τη φρονιμάδα του φιδιού στις περιπτώσεις που αντιμετωπίζει το κακό και τους κακούς, μαζί με την ακακία και την απλότητα, στις περιπτώσεις που βρίσκεται σε συνθήκες αγαθές. Έτσι το λέει ο Απαστός Ανθίος. Τότε, λέει, δεν θα επιτρέψει ούτε στη φρονιμάδα του να κακουργεί, ούτε στην απλότητά του να ανοητένει. Δηλαδή, ας το πούμε έτσι, από τη μια μεριά υπάρχει η απλότητα, η ακακία. Έτσι. Και από την άλλη μεριά υπάρχει και η φρόνηση. Η φρόνηση τι είναι? Η φρόνηση, ας το πούμε έτσι, είναι το να σκεφτεί κανείς καλά πώς θα αντιμετωπίσει μια κατάσταση. Η ακακία και η απλότητα είναι το να μην εξετάζεις και πολύ, έτσι, να μην πολύ εξετάζεις, να μην πολύ πραγματικά, έτσι απλά, και με αγαθοσύνη να συμπεριφερθείς. Δηλαδή είναι τα δύο άκρα, το πούμε έτσι. Και εδώ ο Αγιός Βασιλόπουλος προσπαθεί να συνδυάσει αυτά τα πράγματα. Βέβαια και ο Χριστός, όπως το λέει ακριβώς, το λέει με αυτόν τον τρόπο. Ο Άγιος λέει ότι στις περιπτώσεις που αντιμετωπίζεις, ας πούμε, το κακό, σαν να μας λέει δηλαδή ότι θα πρέπει να αντιμετωπίζεται με ακακία και απλότητα. Έτσι, όχι. Αυτούς που στην περιπτώση, που αντιμετωπίζεις το κακό, έτσι, πρέπει να είσαι φρόνιμος, να είσαι δηλαδή σε επιφυλακή, σε σκέψη. Στις περιπτώσεις πάλι που υπάρχει, που υπερισχύει η βλέψη, υπάρχει το καλό, τότε να συμπεριφέρεσαι με ακακία και απλότητα. Μπορούν όμως αυτά να συνεπάρχουν. Αλλά βλέπεις ότι το καθένα, ας πούμε, υπερισχύει στην ανάλογη περίπτωση. Το νόημα δηλαδή πάντως είναι, γι' αυτό λέει ότι στο τέλος δεν θα επιτρέψει, λέει, ούτε στη φρονιμάδα του να κακουργεί, ούτε στην απλότητά του να ανοητένει. Δηλαδή η φρονιμάδα πρέπει να έχει μέσα και την απλότητα. Όπως επίσης και η απλότητα πρέπει να έχει και τη φρόνηση. Πώς θα συνδυάζεται δηλαδή σε αυτά, να λέω ακριβώς. Αυτό είναι, πραγματικά είναι η χρυσή τομή. Πάντως, αυτό για να το πούμε μια σύγχρονη σημερινή έκφραση, για να το καταλάβουμε καλύτερα, βλέπετε, ας πούμε, σήμερα πως ορισμένοι, ας πούμε, θεωρούν τους χριστιανούς. Ότι χριστιανός σημαίνει, ας πούμε, καρπαζός πράκτορας. Γιατί στην παλιότερη εποχή, τώρα σήμερα δεν ξέρω εάν αυτό μας το λένε, δεν ξέρω αν μας το λένε σήμερα, που εγώ λυπάμαι δηλαδή που δεν μας το λένε. Λυπάμαι που δεν μας το λένε. Γιατί αυτό τι σημαίνει? Ότι οι χριστιανοί έχουν πονηρέψει. Σημαίνει ότι οι χριστιανοί έχουν πονηρέψει. Δηλαδή έχει σχέση ακριβώς εδώ με το θέμα της φρόνησης. Διότι η φρόνηση πρέπει να συνδυαστεί με την ακακία, όχι με την πονηρία. Αλλά εγώ σήμερα έχουμε ακριβώς αυτό το φαινόμενο. Στην εποχή τη δικιά μου, ας πούμε, ήταν αυτό, ήταν μια ρετσινιά, ας πούμε. Όταν ήμασταν νέοι, ας πούμε, εμείς. Τώρα δεν είμαστε, όταν ήμασταν μικρότεροι, δηλαδή, μας έλεγαν ότι
δεν μπορούμε εμείς να αντιτίθεται, δεν είμαστε χριστιανοί σήμερα, δεν είμαστε καρπαζοϊπάρθρωες, δηλαδή. Πού είναι αυτό, δεν υπάρχει σήμερα. Ο χριστιανός όχι μόνο διεκδικεί αυτά και τα λοιπά, αυτά είναι ίσως περισσότερα και από ό,τι ένας μέσος άνθρωπος να διεκδικήσει και να πάρει και πάει και στα δικαστήρια και αυτά και τα λοιπά. Δεν είναι περίεργο να πάω στα δικαστήρια. Τι παίρνει. Σου λέει, ας αδικηθήσουν, δεν πειράζει. Θα χάθει ο κόσμος. Εδώ λέει ο Χριστός, άμα σου πάρει λέει κάποιος το ημάτιο, άμα σου αρπάξει το ημάτιο, δώστε και το χιτώνα. Θε αυτό, θε το πάρει και θε τη ζακέτα μου, πάρει και το πανφόρεμο. Όχι, εμείς τίποτα, θα το πάμε με τέλος. Θα πάμε στα δικαστήρια. Πάμε στα δικαστήρια, να κάνουμε και όπως λέει, έφεση μετά. Πάμε και στον άλλο πάγο. Το τερματίσουμε το πράγμα, δηλαδή. Πάει και λείψω. Καθίστε, δηλαδή. Μετά. Και φτάνει όμως μετά να πεθαίνει και ακόμα δεν έχει εκδικαστεί η υπόθεση. Ναι. Σε τέτοιο σημείο μεταφράζει. Σε χάθηκε το θέμα όμως πάλι. Δεν εξαφάθηκε το θέμα. Μιλάμε για προσωπικά θέματα. Δεν μιλάμε φυσικά για θέματα ας πούμε, κοινού ενδιαφέροντος ή που αφορά ας πούμε, και συμφέροντα άλλων ανθρώπων κτλ. Εκεί είναι διαφορετικά τα πράγματα. Δηλαδή είναι καλό να είναι καρπαζοϊπάρθρωνας. Κοίταξε, το καρπαζοϊπάρθρωνας είναι εντός εισαγωγικών. Το καρπαζοϊπάρθρωνας είναι εντός εισαγωγικών. Και θέλει να πει δηλαδή ότι αυτό που λέει εδώ ότι η απλότητά σου δεν πρέπει να ανοητένει, δεν πρέπει να είσαι χαζός δηλαδή. Το λέει, ο Άσπας είναι ο Θεός. Δηλαδή, και θα πρέπει να είσαι φρόνιμος, να είσαι λογικός και τα λοιπά. Ναι, αλλά σου λέει αυτή η φρόνιμάδα σου, φτάσεις εσύ, δηλαδή, πώς το λέει, να παίρνεις κεφάλια, όχι. Να διεκδικείς να είσαι, ας πούμε, απαιτητικός, να παίρνεις κεφάλια. Σου λέει, κάτσε, απλά. Η φρόνιμάδα σου να είναι αγαθή. Αλλά και η απλότητά σου όμως να μην ανοητένει. Είναι πολύ σοβαρός αυτός ο λόγος του Χριστού. Πάρα πολύ σοβαρός αυτός ο λόγος του Χριστού. Αλλά είναι και επίσης και ο τρόπος που το λέει ο Βασίλης. Λέει, ο Χριστός του λέει αυτό. Λέει, Ματθαίου 10:16. Να είστε φρόνιμοι ως ιόφες και ακέραιοι ως υπεριστέρες. Μπορείτε να μας πείτε ένα παράδειγμα έτσι σύγχρονο αυτού του, της διάκρισης του καρπαζοϊπάρθρωνα. Ναι, πείτε και εσείς αν έχετε, Υπάρχουν πολλά παραδείγματα. Και γιατί ας πούμε λέει φρόνιμο ισιώδης, γιατί βλέπεις, λένε ότι το φίδι ας πούμε προστατεύει το κεφάλι του. Και δεν είναι, σε αντίθεση με ό,τι πιστεύετε ότι το φίδι είναι επιθετικό ζώο κτλ. Δεν είναι, όχι, λένε ότι δεν είναι. Μόνο άμα το πειράξεις. Κάθεται και περιμένει ας πούμε, έτσι περιμένει. Αν ας πούμε εσύ πας και το πειράξεις, τότε θα σου πειθεί. Δηλαδή υπάρχει, το λέει ο Χριστός, φρόνιμο σου λέει. Υπάρχει φρόνιμο, σου λέει κοιτάει, ερευνά τα πράγματα. Σου λέει, υπάρχει κίνδυνος. Αν υπάρχει νέος, άμα δεν υπάρχει, τίποτα. Σκονόμαστε και φεύγουμε. Φρόνηση. Από την άλλη μεριά υπάρχει το περιστέριο που σου λέει έχει, είναι ακέραιο. Είναι αγνό, καθαρό. Τώρα πρέπει να ισορροπήσεις μεταξύ των δύο αυτών όλων. Και η ακεραιότητά σου λοιπόν να έχει μέσα φρόνηση, μη είσαι χαζός, που λέγαμε προηγουμένως. Να, είπες για ένα παράδειγμα. Θα πούμε ένα παράδειγμα μέσα από την εκκλησιαστική ιστορία. Ένα παράδειγμα είναι ο Χριστός. Όταν τον εράπησε εκεί ο δούλος του αρχιερέως, ο Χριστός φυσικά δεν τον έδωσε και αυτός χαμπύλη, ή δεν τον έκανε, ας πούμε, καμιά λαβή, αλλά του είπε, λέει, αν μίλησα, λέει, άσχημα, πες μου, λέει, ποιο ήταν το άσχημο. Και αν όχι, λέει, τότε δεν χτύπησες. Μπροστά αυτό το δημόσιο, μπροστά σε κόσμο και σε μια υποτίθεται, όχι υποτίθεται, σε μια δίκη που θα του στήγεται τη ζωή. Λοιπόν. Από την άλλη, ο Απόστολος Παύλος. Και αυτός όταν οδήγηκε ενώπιον του ηγεμόνος και στριμώχτηκε, είπε «Κέσσαρα επικαλούμε». Λέει «Θέλω να φτάσω μέχρι τον άλλο πάγο, θα λέγαμε σήμερα, να με πάτε στον Κέσσαρα». Μα καλά λέει, είσαι Ρωμαίος πολίτης, βέβαια είναι Ρωμαίος πολίτης. Γιατί κάθε Ρωμαίος πολίτης στην εποχή εκείνη είχε το δικαίωμα, εάν αδικήτο, να επικαλεστεί τον ίδιο τον Κέσσαρα. Τότε ο Κέσσαρας το δικαίωμα αυτό. Και έφτανε στη Ρώμη, όπου ο Κέσσαρας θα απέδιδε το δίκαιο ή το άδικο. Και του λέει ο Φίστος εκεί ο ηγεμόνας, αλλά πώς έγινε. Λέει, εγώ λέω, είναι η συνή μου, λέει, Ρωμαίος πολίτης. Εγώ λέει, πλήρωσα πολλά, λέει, για να γίνω. Λέει, ο ηγεμόνας τον δίκαζε. Λέει, και με την αφορμή αυτή, ο Απόστολος Παύλος πήγε στη Ρώμη. Οδηγήθηκε στη Ρώμη. Βέβαια, εκείνος είχε κατά νου, βέβαια, και ο Θεός τον φώτισε, για να μεταφέρει και το μήνυμα του Ευαγγελίου και όλα αυτά τα που έγινε στη Ρώμη. Αλλά όμως έγινε αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν δεν ήταν χαζός. Διεκδίκησε και στην μια περίπτωση και ο Χριστός διεκδίκησε τη δικαιοσύνη εκείνη τη στιγμή. Με αγαθότητα όμως, έτσι με τρόπο
και με ακεραιότητα, αλλά και από στους πάγους. Ναι, είναι σημαντικό αυτό το κομμάτι. Ο άνθρωπος δηλαδή να μπορεί να ισορροπήσει αυτά τα δύο πράγματα στη ζωή του. Και δεν είναι φυσικά κατά ζωή πράκτορας ο χριστιανός, βέβαια, αλλά δεν είναι όμως και εισαγγελέας. Δεν μπορεί. Ναι. Πατέρα, όμως στην εποχή μας αυτή η αρνότητα, πολλές φορές δεν μπορεί να υπάρξει κίνδυνος να πέσει ένας μετάλλος από τους άλλους. Βέβαια, πολύ σημαντικό. Σκέφτεται λίγο πιο πονηρά από ό,τι θα το σκεφτείς εσύ. Και βρίσκεσαι... Ναι, κοίταξε να δεις όμως το θέμα το εξής. Δεν είναι το θέμα ότι σκέφτονται πιο πονηρά από ό,τι θα το σκεφτείς εσείς. Γιατί εγώ μπορεί να είμαι πιο πονηρός, ας πούμε, τον άλλον. Αλλά όμως λέω κάτι στον Χριστό μου, όμως η ιδιότητά μου δεν το επιτρέπει, λέω. Όμως είμαι χριστιανός, λέω. Δεν πω το κάνω εγώ αυτό το πράγμα, θα το κάνω και κάνω κι εγώ. Μπορεί να είμαι πιο πονηρό, αλλά πρέπει όμως να αφαιρθώ σύμφωνα με τον τρόπο που ο Χριστό μου ζητάει. Σε περνά και αφιλή μου. Έτσι. Θα πει πάλι όλο που το εκμεταλλευτεί, να πει αυτό είναι χριστιανό, δεν θα το προχωρήσει, δεν θα το κάνω. Τόσο το καλύτερο για μένα. Εγώ θα πληρωθώ από πάνω. Για αυτή μου τη στάση. Θα αδικηθώ βέβαια για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Θα χάσω, ας πούμε, θα χαθεί, θα χάσω ένα τετραγωνικό μέτωπο που είναι εδώ το βασαλάκι, είναι εκεί, εντάξει, είναι εκεί, είναι εκεί, πάρα πολλά, εκεί, θα κάνω, έτσι. Και θα μου πάρει, ας πούμε, την μια κληρονομιά, ξέρω εγώ, από τον πάρμα μου, ξέρω, την Αμερική και τα λοιπά. Α, το χάσω, όπως παίρνει εκεί. Μας τα πήρε, μας τα χάσει. Θα τα βρεις αυτά. Αυτά είναι τα μόνα που θα βρούμε εκεί πέρα, στη Βασιλεία των Ουρανών. Τις αδικίες που υποστήκαν εδώ. Για φαντάσου όμως εμείς να αδικήσουμε κάποιους, τότε τι λόγο θα δώσουμε για όλα αυτά. Θα είναι φοβερό πραγματικά εκείνη την ώρα, ας πούμε, γιατί δεν θα έχουμε περιθώριο διορθώσεων ο άνθρωπος όταν θα βρεθεί ενώπιον του κριτηρίου του Θεού. Χίλιες φορές θα μας έχουν αδικήσει. Χίλιες φορές θα έχουμε αδικηθεί στη ζωή. Διότι αν τυχόν εμείς έχουμε αδικήσει κατά κάποιο τρόπο, είτε γνωρίζοντας είτε μη γνωρίζοντας, δεν θα έχουμε τι να πούμε, θα φημωθεί το στόμα μας παντελώς. Και θα πρέπει να αποδώσουμε λόγο. Άρα λοιπόν δεν είναι ότι εμείς δεν πάει το μυαλό μας εκεί, δεν μας κόβει. Όχι. Της αρέσει αυτό έλεγα προηγουμένως, ότι δυστυχώς, για μένα δυστυχώς, οι χριστιανοί σήμερα είναι πονηροί. Παρά είναι δηλαδή. Εδώ λέει ο Χριστός να είμαστε φρόνιμοι, όχι πονηροί. Να είμαστε φρόνιμοι, όχι χαζοί. Αλλά μέχρι εκεί όμως. Όχι να φτάσουμε στο σημείο, ας πούμε, να διεκδικούμε αυτά που διεκδικούν, ας πούμε, οι άλλοι. Διότι αν εμείς δεν το κάνουμε αυτό το πράγμα, δίνουμε αμέσως το καλό παράδειγμα καταρχήν. Εμείς είμαστε η διαφήμιση του Χριστού, η διαφήμιση του Ευαγγελίου. Αν εμείς δεν είμαστε σωστοί, πώς όλο σταθεί. Κι άλλη φορά το έχουμε πει, θυμάστε, σας έχω πει, ο Γκάντι έλεγε το εξής, ότι συμπαθώ λέει πολύ τον Χριστό, αλλά δεν χωνεύω τους χριστιανούς. Δεν είχε δίκιο. Βέβαια είχε δίκιο γιατί γνώρισε τι, γνώρισε τους καθολικούς, γνώρισε τους κατακτητές, τους αποικιοκράτες. Αυτοί νόμισε ότι είναι οι κατακτητές. Δεν ήταν η Ορθοδοξία τότε που έκανε την βιτρίνα του χριστιανισμού στην Ινδία. Ήταν η αποικιοκρατία. Και από όπου πέρασε η αποικιοκρατία, άφησε κακό όνομα για τον χριστιανισμό. Στην Αφρική τώρα, αν θα πάτε, η Ορθοδοξία έχει πάρα πολύ καλό πρόσωπο. Παντού όπου και αν πας, Ορθοδοξία και Ελληνισμός είναι βιτρίνα. Όλοι υποκλίνονται. Γιατί όσοι πάνε εκεί είναι θελοντές, αφιερώνουν τη ζωή τους κλπ. Δεν είναι, ας πούμε, έμποροι, να το πω έτσι, όπως ήταν σε άλλα καθεστώτα. Και είναι πάρα πολύ καλό το όνομα. Παρότι βέβαια οι περισσότεροι λέει έχουν επαναστατήσει και τους διώξαν. Τους περισσότερους ξένους τους διώξαν. Και ο ελληνισμός όπου υπήρχε, ελάχιστοι υπάρχουν, ας πούμε, και σήμερα. Πάντε, εδώ δηλαδή δεν έχει καμιά σχέση αυτό που λέει μακάρι η πτωχή το πνεύμα. Αυτό δεν είναι. Ούτως ή άλλως δεν έχει, γιατί το μακάρι η πτωχή το πνεύμα αναφέρεται στους ταπεινόφρονους. Είναι συνειδητοποιημένο. Δεν αναφέρεται δηλαδή στους κουτούς, ούτε στους. Είναι συνειδητοποιημένο ο χριστιανός, ξέρει τη θέση του και ξέρει τι θα αποδώσει στον Κύριο την ώρα της κρίσης. Εδώ, μιας και αναφέρθηκε στους μακαρισμούς, θα μπορούσε να ταιριάξει ο λόγος του Κυρίου, μακάρι εστέ όταν ο νηθής σου είναι μαζί μας και διώξωση και όπως υπάρχουν διρών ρήμα, ψευδόμενοι, καθημών, ένα και δεν μου όμως, λέει ο Χριστός, έτσι. Είστε μακάρι. Όταν λοιπόν, ας πούμε, διωχθείτε κατά κάποιο τρόπο, ένα και νεμού και του Ευαγγελίου, λέει ο Χριστός. Διότι αυτό θα είναι, ας πούμε, αμέσως ο Χριστός που σου χρωστάει. Και θα σου δώσει πολλαπλασίων ελεύθερη έναντι αυτού που χρωστάει. Εκατονταπλασίων αρέσει ένα σημείο ο Χριστός. Λείψεστε και ζωή αιώνιο και αιώνιο μίση. Επειδή αναφερθήκαμε πάντα στον Κάντι, δεν είναι αξιοπερίεργο το ότι ο Κάντι, παρόλο που ήταν εγωιστής, πρότεινε ένα
τύπου αγώνα παθητικής αντίστασης, ειρηνικό δηλαδή. Ενώ εμείς και η Ορθοδοξία ευλογήσαμε τα όπλα. Δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε και εμείς ανάλογο πιο ειρηνικό αγώνα παρά να την ευλογία των όπλων. Ακόμα υπόδειξε. Κοίταξε, και εμείς το κάναμε αυτό το πράγμα. Και εμείς το κάναμε αυτό το πράγμα. Το κάναμε πώς το κάναμε. Διότι δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος λαός που άνοιξε 500 χρόνια αυτό το ζωγόνι. 500 χρόνια κάναμε την υπομονή. 500 χρόνια παθητική, ας το πούμε έτσι, υπομονή. Δεν κάναμε την κουράδο. Και αυτοί εκεί πέρα δεν κάναμε μόνο την παθητική αντίσταση. Κάναμε εξεγέρσεις, οι οποίες πνιγήκαν στο αίμα πολλές φορές. Απλώς θεώρησε ο φιλόσοφος αυτός, ας το πούμε έτσι, τη συγκεκριμένη στιγμή, ότι είναι πιο εκοφελές για το έθνος του να λειτουργήσει με αυτόν τον τρόπο, θα έχει μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Από το να χαθούν άνθρωποι, τζάμπα και δωρεσία, να το πούμε έτσι. Αλλά και εμείς ασφαλώς αυτό ήταν το θέμα. Και δόξα τω Θεώ, εμείς το έθνος μας δεν έκανε κατακτητικούς πολέμους. Δεν έκανε κατακτητικούς πολέμους. Εμείς οι αγώνες μας πάντοτε ήταν, ας πούμε, αγώνες υπερπίστους και πατρίδους για την ελευθερία. Και γι' αυτό άλλωστε και ευλογήθηκαν τα όπλα μας. Στην πραγματικότητα ευλογήθηκαν. Και το γνωρίζουμε αυτό γιατί ξέρετε, ας πούμε, και για το αρβανικό έπος που έγινε, όπου η ίδια η Παναγία Οφθαλμοφανός υπερασπίστηκε τους αγωνιστές πάνω στα αγώνα της Πύρου. Αυτό το είδαν δηλαδή, είδαν τα στρατεύματα, την έβλεπαν την Παναγία Οφθαλμοφανός σε πολλές περιπτώσεις. Αλλά την έβλεπαν και οι εχθροί. Αυτό είναι το ωραίο. Yeah. Πολλές φορές την έβλεπαν και οι εχθροί. Όπου παραδίδονταν ολόκληρα, ας πούμε, σώματα, παραδίδονταν σε έναν Έλληνα φαντάρο. Έτυχε να γίνει το ολόκληρο σώμα Ιταλό, παραδόθηκε σε έναν Έλληνα φαντάρο. Γιατί η δύναμη του Θεού, ας πούμε, τους οδήγησε στο να φτάσουν στο σύμφωνο. Θα πει τώρα γιατί και πώς. Εντάξει, πολλοί παράγοντες είναι και το σημαντικότερο είναι βέβαια ότι εκείνοι είχαν το άδικο, ενώ εμείς είχαμε το δίκιο. Και το άδικο δεν ευλογείται ούτως ή άλλως. Πάμε στην 611. Πολύ ενδιαφέρουσα είναι και αυτή. Ποιοι είναι εκείνοι λέει που πέφτουν στην αμαρτία και στην κακία μελετημένα και θεληματικά και ποιοι είναι εκείνοι που πέφτουν απρόβλεπτα και αθέλητα. Ερώτηση στον Άγιο Βασιλοποιό είναι πολύ σημαντική αυτή η ερώτηση γιατί πολλές φορές έρχονται και άνθρωποι και στην εξομολόγηση και αναφέρονται ας πούμε σε κάποιες αμαρτίες και δεν εξετάζουν καθόλου η ποιότητα του αμαρτίας. Δεν είναι το ίδιο στις αμαρτίες. Γιατί ο Τάδε έκανε κάτι και τον άφησε για παράδειγμα να κοινωνήσει και μένα ξέρω εγώ, μου λε τώρα κοινώνησε μετά από δύο μήνες. Καμία σχέση δεν έχει μια μέρα την άλλη. Γι' αυτό άλλωστε και η Εκκλησία έχει του πληματικού. Αλλιώ θα είχαμε ενδεχομένω κάποιο κομπιούτερ, θα βάζαμε μέσα τα δεδομένα και θα βγάζαμε το αποτέλεσμα. Δεν γίνεται έτσι αυτό το πράγμα. Για να δούμε τι λέει ο Βασανούφιος. Αυτοί που πράττουν και ζουν το κακό μελετημένα και θεληματικά, είναι αυτοί που βάζουν πρόθυμα το θέλημά τους στην κακία και ευχαριστούνται την διάπραξη του κακού και βρίσκονται σε μόνιμη φιλία μαζί του. Βλέπεις πόσο μεγάλη σημασία δηλαδή έχει εάν δηλαδή ο άνθρωπος συνεργεί με το κακό. Έρχονται πολλές φορές συνεργείς μου και κλαίγοντας, ας το πούμε έτσι, αναφέρονται στις αρματίες τους. Ναι, αληθινά, κλαίγοντας, με κλάματα. Έχω κάνει αυτό το πράγμα. Του λέω μη φοβάσαι, λέω. Μη φοβάσαι γιατί κλαις. Ο Θεός σε συγχωρεί. Αντιθέτως, ένας όμως που έρχεται και του λέει έτσι ψύχρεμα, πάω, κλαίω, αυτό να το φοβάσαι. Διότι αυτό σημαίνει ότι δεν είναι εναντίον της αμαρτίας. Αυτός έχει συμμαχήσει με την αμαρτία. Το λέει βέβαια, λέει ότι μετανοώ. Πόσο μπορεί να μετανοεί κάποιος όμως ο οποίος συνειδητά έχει συμμαχήσει με την αμαρτία. Και το λέει πιο κάτω, ο Βασιλιάς λέει, αυτή η πρώτη. Δηλαδή που αυτοί που μελετημένα και θεληματικά λοιπόν βάζουν το θέλημά τους στην κακία και ευχαριστούνται με τη διάπραξη του κακού. Αυτοί έχουν συνάψει ειρήνη με τον Σατανά και δεν κάνουν πόλεμο μαζί του καθώς διαμορφώνουν τους λογισμούς της ψυχής τους. Ενώ εκείνοι που πράττουν το κακό απρόβλεπτα και αθέλητα είναι εκείνοι που αισθάνονται μέσα στα μέλη τους την εχθρική δύναμη σαν έτερο νόμο της αμαρτίας. Αυτό που λέω στους Παύλους εκεί, ότι νιώθω έναν έτερο νόμο λέει, της μέλησή μου, αντιστρατευόμενο λέει στον νόμο του πνεύματος.
Δηλαδή νιώθω την αμαρτία μέσα σαν να με σμπρώχνει, σαν να, να θέλει δηλαδή, να με διαστρέψει. Ενώ αυτός δηλαδή στέκεται στο πνευματικό νόμο, στο θέλημα του Θεού. Αυτό είναι, αυτή είναι η διαφορά του ανθρώπου δηλαδή του Θεού από τον άλλον ο οποίος ψάχνεται να το πούμε έτσι. Να αντιστρατεύεται λοιπόν και να μάχεται στα όσα ο νους και η συνείδησή τους αναγνωρίζουν ως νόμο ορθό. Όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος στην προς Ρωμαίους 7:23. Και βέβαια, τότε που γίνεται αυτός ο εσωτερικός πόλεμος, η εχθρική δύναμη είναι καμουφλαρισμένη και η αμαρτία ενδύεται με ενδύματα αρετής. Αλλά αυτοί, καθώς συνειδητοποιούν το κακό, κατά διαμόρφωση στον λογισμό τους, ούτε συμφωνούν προς το κακό, ούτε το απολαμβάνουν, ούτε υπακούν, αλλά αντιδρούν, αντιπράττουν, αντιμιλούν, αντεπιτίθενται, οργίζονται με τον εαυτό τους. Αυτοί είναι απέναντι στο Θεό πολύ καλύτεροι και πολύ πιο αξιόλογοι από αυτούς που με την προαίρεσή τους παραδίδουν το θέλημά τους στο κακό και ευχαριστούνται με αυτό. Πόσο μεγάλη διαφορά υπάρχει, δηλαδή δεν είναι το θέμα δηλαδή έπεσε στην αμαρτία ή δεν έπεσε στην αμαρτία. Το θέμα είναι με ποιον είσαι. Αυτό είναι που μετράει. Με ποια παράταξη είσαι. Αυτό είναι που έχει σημασία. Δηλαδή είσαι με την παράταξη του Χριστού, από εκεί μετά και κάθε μέρα να πέφτεις. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Γι' αυτό λέει και ο πατέρας, έπεσες, σήκω. Μα λέει ξανάέπεσα, ξανασήκω. Ξανάέπεσα, ξανασήκω. Τελείωσε. Ούτως ώστε λέει να σε βρει τελευταία στιγμή σου όρθιο. Γιατί όπου βρεθείς λέει εκεί και θα κρυφθείς. Δεν έχει σημασία δηλαδή ότι έχω πέσει ας πούμε 150 φορές. Και χίλιες φορές να έχεις πέσει. Τώρα όμως είσαι όρθιος, αυτό έχει σημασία. Και αυτό ας πούμε δυνάμει της μετανοίας γίνεται. Φυσικά εννοείται ότι σηκώνεσαι γιατί αντιδράσεις προς την αμαρτία. Δεν μένεις στην αμαρτία, αυτό σημαίνει. Δεν συμβιβάζεσαι με την αμαρτία. Δεν αγαπάς την αμαρτία. Πολεμάς την αμαρτία. Τότε είσαι στον δρόμο του Θεού. Μην φοβάσαι. Παρεμπιπτόντως, εδώ κάνω μια παρένθεση, επειδή ήρθε τα κέρδη τώρα. 7 η ώρα είναι τώρα η ομιλία, όχι 7.30. Γιατί σήμερα είδα ότι υπήρξε μια σχολεία στο θέμα αυτό. Άρα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Πραγματικά αυτή η ερώτηση μου άρεσε πάρα πολύ γιατί δεν το λένε πολλές φορές ίσως αυτά τα θέματα και πολλοί άνθρωποι βλέπουν ότι μπερδεύονται στο θέμα της εξομολόγησης και έρχονται, ας πούμε, και ενώ αυτό είναι που έχει σημασία. Και πρέπει να φτάσουμε στο σημείο δηλαδή να νησίσουμε την αμαρτία. Αυτό λένε οι πατέρες. Και αυτό σημαίνει μετάνοια. Διότι, ας πούμε, έχεις, ας πούμε, και λες, ναι, ας πούμε, έχω κάνει αυτό και αυτό και αυτό, και βγαίνοντας είσαι σίγουρος ότι την επόμενη φορά θα τα ξαναπείς. Τότε πού είναι η μετάνοια. Ενώ πρέπει, ας πούμε, όταν έχεις ας πούμε, κάποιες αμαρτίες, κάποια πάθη, να ζητήσεις από τον πνευματικό σου τη συνταγή της αντιμετώπισης και να πολεμήσεις με βάση ενδεχομένως κάποια τακτική. Και να δεις την επόμενη φορά και να πεις ναι, είχα πέσει την προηγούμενη φορά 3 φορές ή 13 φορές και τώρα έπεσα 3 φορές. Και αυτό θα φανεί, ας πούμε, η διαφορά. Πάμε στην ερώτηση 613, σελίδα 187 όσοι είστε από το βιβλίο αυτό, από τον τρίτο τόμο δηλαδή, το οποίο δεν είναι ακριβώς ερώτηση, αλλά είναι μια παρένεση του Αγίου και Μεγάλου Γέροντος Βασανουφίου προς άρρωστο, λέει, αρχάριο αδερφό, ο οποίος δεν μπόρεσε να σηκώσει το καταθλιπτικό βάρος της αρρώστιας του. Και είναι ενδιαφέρον, ας πούμε, γιατί προσπαθεί ο Άγιος Βασανούφιος να τον παρηγορήσει, να του επισημάνει ως ένα πράγμα τα οποία είναι χρήσιμα για τη στήριξη της πίστεώς του. Και λέει, αδελφέ, δεν είχαν να καυχηθούν για τίποτα άλλο οι εργάτες εκείνοι όταν ζητούσαν επίμονα από τον οικοδεσπότη το μισθό τους παρά μόνο για αυτό που μπορούσαν να πούν. Ότι εμείς υπομείναμε τον καύσωνα και τον μόχθο όλες τις ημέρες. Αυτό αναφέρεται σε μια παραβολή του Χριστού, Ματθαίος 20:12, ότι πρέπει να το κοιτάξετε αυτό το πράγμα. Βέβαια, εδώ με την αρνητική έννοια είναι στην παραβολή, όμως δεν έχει σημασία. Εδώ το παίρνει θετικά ο Βάζος Βασανουφίος, θέλει να πει δηλαδή ότι κάποιοι παραπονέθηκαν όταν ο Κύριος έδωσε ίδιο μισθό σε όλους, γιατί είπαν ότι εμείς, ας πούμε, είμαστε εδώ το πρωί δουλεύουμε. Και θα πάρουμε, ας πούμε, τώρα τα ίδια χρήματα με αυτά τα οποία παίρνουν αυτοί που δουλέψαν μόνο μια ώρα. Και τους είπε εκεί ο οικοδεσπότης, λέει, γιατί παραπονιέστε, λέει, τόσο δεν συμφωνήσαμε.
Σας πληρώνουμε το παραπάνω. Εσείς πληρωθήκατε πολύ καλά. Μα και οι άλλοι πήραν τόσο. Αν εγώ είμαι καλός και θέλω να δώσω και στους άλλους, ας το πούμε έτσι, πείτε θα σας κάνω, δηλαδή, ας το πούμε, σου λέει, συνεταίρος στο πορτοφόλι μου. Εγώ θέλω να δώσω στους όλους όσο δίνω σε εσάς. Να δώσω δηλαδή κανονικό μεροκάμα και σε αυτούς που δουλέψαν μία ώρα, αυτούς που δουλέψαν δύο ώρες και αυτούς που δουλέψαν όλη την ημέρα. Γιατί παιδιά μου είναι σου λέει δουλεύουμε από το πρωί. Που στείλαμε δηλαδή όλο το καύσωνα. Βλέπετε δηλαδή πόσο ας πούμε μπορεί να σκανδαλιστεί κάποιος, γι' αυτό το λέω αυτό, στην παραγωγή αυτή. Είμαστε και εμείς οι χριστιανοί που μερικές φορές σκανδαλιζόμαστε. Γιατί λέμε μακά, εγώ τώρα είμαι χριστιανός, δηλαδή από μικρό παιδί το δηλαδή έρχεται ξαφνικά ο άλλος τώρα νεοφώτιστος, μου ήρθε χθεσινός δηλαδή και θέλει να έχει τα τέλεια δικαιώματα με μένα. Τι να κάνουμε τώρα, αφού αυτός τον δέχεται, δεν τον έχει σαν κανονικό παιδί του. Γιατί θα έπρεπε να τον δεχτεί δηλαδή 10 χρόνια σαν δόκιμο πρώτα και σαν μετά άλλα 20 χρόνια να πει θα σε δω. Όλοι δοκιμαζόμαστε. Όλοι δοκιμαζόμαστε. Γιατί εγώ που λέω ότι είμαι από μικρό παιδί όμως, άμα ψάξω τον εαυτό, μπορεί κάθε μέρα να έχω κάποιες ώρες που είμαι εκτός. Άρα όλοι περνάμε σε επιφυλακή. Δεν υπάρχει ένα κεκτημένο δικαίωμα εδώ. Αν ο δεσπότης είναι φιλότιμος, που λέει και ο Άγιος Χρυσόστομος, φιλότιμος Γάλλο δεσπότης, λέει δέχεται τον έσχατο, θα δέχεται τον πρώτο. Έτσι. Και τι να κάνω, είναι καλός. Και σου λέει, α, γιατί άργησες, καθυστερημένος, θα πάρεις τα μισά. Θα πάρεις το 1/10. Όχι, κάτω όλα. Αφού έρχονται, σου δώσουν και ολόκληρο το μεροκάματο σε σένα, που είσαι και πανευτυχής, γιατί δεν θα το βρει στην τεράγω. Λέω, τόσο. Ναι, μα και ο άλλος. Δεν σε νοιάζει. Η συμφωνία χαλάει τον νόμο. Έτσι. Ναι. Λοιπόν. Άρα λοιπόν, ας υπομείνουμε, γι' αυτό λέει, ας υπομείνουμε λοιπόν τέκνο με ευχάριστη διάθεση αυτήν την θλιβερή ασθένεια για να μας επισκιάσει πλούσια το έλεος του Θεού και ας μην δηλιάσουμε ούτε να χάσουμε το θάρρος μας για να μην βρεθούμε εχμαλωτισμένοι από την ακηδεία, διότι η ακηδεία είναι η αρχή της απώλειάς μας. Θυμήσου, παιδί μου, ότι αυτός που θα επομένει ως το τέλος, αυτός θα σωθεί, σύμφωνα με το λόγο του Κύριου πάλι Μαθαίος 10:22. Ας δούμε τη σημείωση εδώ που έχει ο εκδότης, έχει μια επιμελητής, μάλλον καλύτερα, του τόμου για την ακηδεία τη λέει. Έχει τολμηρά διατυπωθεί η διδασκαλία ότι αν καταφέρει κανείς να ευχαριστεί τον Θεό γιατί τον έβαλε στην κόλαση, θα μετατρέψει αυτόματα την κόλαση σε παράδεισο. Όταν δεχόμαστε υπομονετικά κάθε θλίψη, βρίσκεται στην ίδια βάση και είναι αφετηριακή η κατάσταση και με τέτοια κατάσταση. Ναι. Ναι, για το θέμα της υπομονής. Ναι, κόλαση βέβαια αυτό εντός εισαγωγικών φυσικά κόλαση, γιατί πολλές φορές θεωρούμε εμείς ότι αυτό που περνάμε, ας πούμε, είναι μαρτύριο, ότι είναι μεγάλη κόλαση κτλ. Το λέω έτσι σε μερικούς και δεν καταλαβαίνουμε ότι εμείς το δημιουργούμε αυτό. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Μα θα μου πεις πώς το δημιουργώ εγώ, αφού είναι κάτι εξωτερικό, είναι κάτι, είναι αρρώστια, είναι. Ναι, διότι όταν εγώ αυτό το δέχομαι ότι είναι το χειρότερο πράγμα του κόσμου, αμέσως του δίνω μια φόρτιση. Και το συμπεριφέρομαι μετά σαν έτσι. Ενώ αν συμπεριφέρομαι με απλότητα και λέω κάση. Εδώ όμως δεν έχει χέρια. Όμως δεν έχει πόδια. Όμως δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ. Εγώ τα έχω να φέρει λεπτά και τώρα παραπονούμε για αυτό το πράγμα. Ντροπή, ας το πούμε έτσι. Γιατί κυκλοφορεί στη διαδίκτυα μια αυτή του γέροντο Ιωσήφ του Βαθοπεδίου, έτσι κάτι σχετικά με αυτό. Που λέει, ας πούμε, ότι. Πώς το λέει εκεί πέρα. Ο άλλος λέει δεν έχει αυτό, δεν έχει κλπ. Και εγώ, ας πούμε, παραπονούμε για το τίποτα. Κάπως το λέει έτσι. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Σε αυτό το πνεύμα. Άρα λοιπόν, αυτός που θα υπομείνει στο τέλος, αυτός θα σωθεί. Είναι λόγος του Χριστού. Εκείνο που θα πρέπει δηλαδή να κάνουμε υπομονή σε αυτό το οποίο ο Θεός επιτρέπει να έρχεται σε εμάς. Και ο Θεός το επιτρέπει είτε είναι κατ' ευδοκία είτε είναι κατ' παραχώρηση. Πολλές φορές το έχουμε πει αυτό το πράγμα. Γιατί μπορεί να πει κανείς, μα καλά, ο Θεός με δίνει κάτι κακό. Τίποτα δεν υπάρχει κακό από το Θεό. Δεν μπορεί τίποτα κακό να προκύψει από το Θεό. Απλά μπορεί να έρχεται σε εμάς να εμφανίζεται ως κακό και αυτό να οφείλεται, ας πούμε, στο ότι πρέπει εμείς να ζήσουμε κάποιες αμαρτίες. Έτσι. Ή για να αποφύγουμε κάποιο χειρότερο κακό. Και πιο χειρότερο κακό φυσικά υπάρχει από το να χάσουμε την ψυχή μας. Άρα λοιπόν εμείς πρέπει να πούμε με εμπιστοσύνη να αφήσουμε τον εαυτό μας στα χέρια του Θεού και να πούμε Θεέ μου, πάρε με και κάνε με ό,τι θες. Στριφογύρισέ με, πέταξέ με, ξύπωσέ με, ρίξέ με, κάνε. Μόνο εγώ θέλω να σώσω την ψυχή μου, τίποτα άλλο. Δεν μου φτάνει αυτό. Την ψυχή μου. Θέλω να σώσω την ψυχή μου. Δεν είμαι ικανοποιημένος. Πόσα χρόνια θα ζήσω. Α τα λοιπόν, και λίγο, εντάξει, να κάνω. Αλλά
Βέβαια, αυτό είναι μια φιλοσοφία, το να δεις πόσα χρόνια θα ζήσεις. Γιατί τώρα εσείς οι νεότερες, θα πούμε έτσι, νομίζετε για παράδειγμα ότι θα ζήσετε 1000 χρόνια. Και εγώ έτσι νομίζω όταν ήμουν ο νέος. Λέω, έχω μπροστά μου, έλεγα τώρα. Μερικές φορές έλεγα και όλα, θα τιμούσε και πιο γρήγορα τα χρόνια. Έλεγα, να μπορούσε και να τα επιταχύνει, δηλαδή. Δεν περνάνε, έλεγα. Και όμως βλέπεις μετά ότι περνάνε πολύ γρήγορα τα χρόνια. Και αν συνειδητοποιήσεις αυτό, ότι αυτά είναι μια στιγμή, όλα αυτά σε σχέση με την αιωνιότητα, μια στιγμή, λες αυτό που λέει ο Γέροντας ή ο Σύγχρονος Αργυρίτης, ντροπή. Ντροπή λες. Ντροπή. Κάνε και λίγο επόμενη. Ο Θεός σου τα δίνει όλα. Εσύ δεν θες δηλαδή να υπομείνεις ούτε αυτό το τέτοιο δηλαδή που σου δίνει σε αυτήν τη ζωή. Αφού σου δίνει την αιωνιότητα. Λέει κάποιος για το πώς ας πούμε παρομοιάζεται η αιωνιότητα. Αν υπήρχε ας πούμε λέει ένα πουλί το οποίο ερχόταν στη γη και έπαιρνε έναν κόκκο άμμου και τον κάθε 1000 χρόνια από την έρημο και τον πήγαινε αλλού σε άλλο πλανήτη. Κάθε 1000 χρόνια τον ερχόταν. Κάποτε θα άδειαζε. Υπάρχει εκατομμύρια κόκκι άμμο έτσι πάνω στη γη. Αλλά 1000 χρόνια λέει να έχετε να παίρνει έναν κόκκο άμμο. Αυτό λέει είναι μια στιγμή της αιωνιότητας. Όταν θα αδειάζει δηλαδή ο πλανήτης από όλη την άμμο κτλ. Αυτό είναι μια στιγμή της αιωνιότητας. Τόσο άπειρη είναι η αιωνιότητα. Λοιπόν, φανταστείτε πόσο στιγμή είναι τα 100 χρόνια που θα ζήσουμε εμείς. Αν ζήσουμε τώρα. Για να είμαι ακριβής δεν πρέπει να λέω τα 100, πρέπει να λέω τα 82. Να λέω στο μέσο όρο τη στατιστική δηλαδή, κανονικά. Ναι. Τα 82-83 χρόνια θα ζήσουμε εμείς. Τι είναι. Άρα λοιπόν η υπομονή είναι η λέξη κλειδί. Και γι' αυτό το επισημαίνει εδώ από την αρχή του Αγάπη Βασιλούφιος. Αν ναι, αυτό έλεγα. Ότι πολλές φορές το προκαλούμε εμείς αυτό το πράγμα. Ενώ αν ας πούμε φιλοσοφήσουμε έτσι όπως είπαμε αυτή τη στιγμή και πούμε ότι αυτό δεν είναι τίποτα, ξαφνικά αυτό το βάρος που νιώθαμε αισθανόμαστε να μην έχει βάρος. Διότι έχει απλοποιηθεί γι' αυτό. Αυτό είναι και ψυχολογικό φαινόμενο βέβαια και συναισθηματικό, αλλά βέβαια είναι και θέμα πίστεως. Γιατί εκείνη τη στιγμή όταν ας πούμε εσύ αφήνεις όλα αυτά τα θέματα στα χέρια του Θεού, εμπιστεύεσαι τον Θεό, τον εαυτό σου, τότε σου δίνει τη δύναμη να τα υπομένεις όλα μέχρι τέλους και σου δίνει και την υπομονή ακόμα. Και στη συνέχεια, πάλι προς τον άνθρωπο αυτό απευθυνόμενος, τον ολιγόπιστο, ας τον ονομάσουμε, τέκνο λέει, υπάρχει και αρρώστια που παραχωρείται για να πειραστούμε και ο πειρασμός παραχωρείται για να δοκιμαστούμε. Διότι ο άνθρωπος που δεν δοκιμάζεται από πειρασμό παραμένει ανώριμος, ασταθής και άπειρος. Ενώ και εκείνος που δοκιμάζεται μέσα στις δυσκολίες και τους κινδύνους γίνεται δόκιμος και επιτυχημένος όπως φαίνεται και με το χρυσό που καθαρίζεται και λαμπικάρεται μέσα σε δυνατή φωτιά. Διότι η δοκιμασία στον ενάρετο παράγει την ελπίδα του σκοπιό και η ελπίδα δεν τροπιάζει ούτε διαψεύδει αυτόν που την έχει. Ας μην χαλαρώσει λοιπόν ο εχθρός την κατά Θεόν πρόθεσή σου και ας μην σου διασαλεύσει την πίστη που έχεις στην Αγία Τριάδα. Δηλαδή ότι όλα αυτά τα οποία περνάμε, είτε αρρώστια, είτε πειρασμός, είναι δοκιμασία για να ξεπεράσουμε την κατάστασή μας. Για να δοκιμαστούμε. Να μην μείνουμε ανώριμοι, να μην μείνουμε ασταθείς, να μην γίνουμε άγευστοι εμπειρίες. Πολλές φορές κάποιοι είστε γονείς από το μέσα, έρχονται έτσι γονείς και συζητάμε. Τώρα οι γονείς έχουν τώρα μια συνήθεια πολλές φορές, δεν αφήνουν τα παιδιά να ασχοληθούν με τίποτα. Πολλοί γονείς το κάνουν αυτό, τους τα παρέχουν όλα έτοιμα στο στόμα και λένε ενδεχομένως, εγώ θες καλούς βαθμούς, τίποτα άλλο. Θέλω να μου φέρνει καλούς βαθμούς. Είναι η φιλοδοξία τώρα τη μάνα, έτσι κυρίως. Θέλω να μου φέρνει καλούς βαθμούς. Βέβαια με αποτέλεσμα, όσοι είστε περιεκτικοί αυτό, ποιο είναι το αποτέλεσμα σήμερα. Όλα τα παιδιά κάνουν άριστα. Είναι φοβερό. Το κάτι άλλο ξέρετε. Δηλαδή, μιλούσα με ένα παιδί που ήταν έτσι μέτριο. Λέω, τι βαθμού είναι, 18-19 λέει. Αν δεν λέω, έχουν κι άλλοι λέω στην τάξη, ποιο βαθμό. Όχι, μου λέει περισσότερο. Τι λες, εσύ με τα παιδιά αριστεύουν όλα τα παιδιά τόσο πολύ. Όχι, τα παιδιά πουλάνε αυτά. Φτάνουν παιδιά, ας πούμε, στο γυμνάσιο και δεν ξέρουν να διαβάζουν. Δεν ξέρουν να γράφουν μια έκθεση, μια παράγραφο.
Και είναι αυτό τώρα, ας πούμε, το φαινόμενο ακριβώς μέσα στα πλαίσια το ότι θέλουμε να δείχνουμε να θυμόμαστε ότι όλα πάνε καλά. Ναι. Και από πίσω, πόσο δουλεύουμε όμως στην πραγματικότητα για να μάθουμε. Και λέω στους γονείς ότι βάλετε τα παιδιά να ασχολούνται με όλα, με τα πάντα. Μα λέει, δεν χρειάζομαι εγώ, λέω, τι είναι, κάθομαι με το πλήμα του γάλα, θα κάνω και θα μαγειρέψω και θα καταλάβω. Μα δεν το κάνεις για σένα. Το κάνεις για το παιδί. Ένα παιδί το οποίο δεν έχει εμπειρίες, δεν έχει ασχοληθεί με όλα τα πράγματα της, πώς θα μπορείς άλλο να επιβιώσει, δηλαδή, μόνο επειδή έχει καλούς βαθμούς. Τίποτα δεν μπορεί να έχει ζωή. Θα είναι, θα αποτύχει εντελώς. Χωρίς το ότι δεν θα έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό του. Λοιπόν, το ίδιο συμβαίνει και στην πνευματική ζωή. Δεν μπορούμε αυτή την εμπειρία να την αποκτήσουμε αν δεν περάσουμε μέσα από τις δοκιμασίες, μέσα από τους πειρασμούς, μέσα από τις ασθένειες, μέσα από την υπομονή. Πώς θα έχει ο άνθρωπος εμπειρία, σαν να έχει εμπειρία χωρίς εμπειρίες. Δεν γίνεται αυτό. Είναι οξύμορο. Άρα λοιπόν μην παραπονούμαστε. Να λέμε δόξα τω Θεώ που είχα λεφτά κλπ. Αλλά να προσευχηθώ, να λέω Θεέ μου, δώσ' μου δύναμη, δώσ' μου πίστη, δώσ' μου προσευχή και όλα τα άλλα τα οποία λέμε. Και το λέει εδώ ο Άγιος, ότι και ο χρυσός λέει ακόμα, που είναι το πιο πολύτιμο από τα μέταλλα, καθαρίζεται μέσα στη φωτιά, μέσα στο καμίνι. Ο χρυσός, για να είναι, για να λάμπει. Και αναφέρει και αυτό το οποίο την Ρωσβεβαίω επιστολή. Πώς το λέει. Ότι η γάρδο κοινή λέει θέλει την ελπίδα. Η ελπίδα σου κατεσχύνει. Που λέει από όσους πάγους εκεί. Ότι η δοκιμασία, δηλαδή, χαριθώνει τον άνθρωπο και του δίνει ελπίδα για την έκβαση των πραγμάτων, για την θετική έκβαση των πραγμάτων στο μέλλον. Και η ελπίδα αυτή φυσικά δεν πρόκειται στο τέλος να τον απογοητεύσει. Και πιο κάτω, αλλά ποιο είναι, λέει, το τόσο σοβαρό κακό που σε βρήκε ώστε να αποδιοργανωθείς και να χάσεις το θάρρος σου. Θέλω στο νου σου, τι λέει ο Απόστολος, στον αγώνα σας κατά της αμαρτίας, δεν αντισταθήκατε ακόμα μέχρι σημείο να λάβετε τραύματα και να χύσετε το αίμα σας. Και ξεχάσατε την προκοπή και την οθεσία που μας κάνει ο Θεός όταν μας μιλά, σαν να μιλά στα παιδιά του. Και λέει, παιδί μου, μην παραμελήσεις και μην βγάζεις από το νου σου την ωφέλεια που σου φέρνει η παιδαγωγία του Κυρίου, η οποία γίνεται μέσω των θλίψεων, και μην αποθαρρύνεσαι όταν ελέγχεσαι και επιτιμάσαι από τον Κύριο. Διότι εκείνον που αγαπά ο Κύριος τον παιδαγωγεί με θλίψεις και μαστιγώνει με δοκιμασίες κάθε ιό που τον δέχεται πλησίον του σαν δικό του. Αν λοιπόν με υπομονή δέχεστε την παιδαγωγία, ο Θεός συμπεριφέρεται προς εσάς σαν παιδιά του. Διότι ποιος ιός είναι εκείνος που δεν τον παιδαγωγεί ο πατέρας του? Πραγματικά κανείς. Αν πάλι είστε χωρίς παιδαγωγία στην οποία έλαβαν μέρος και δοκίμασαν όλα τα γνήσια παιδιά, αποδεικνύεται από αυτό ότι είστε νόθα και δεν είστε παιδιά του Θεού. Αν λοιπόν σηκώσει την αρρώστια σου με ευχαριστία, γίνεσαι πραγματικό παιδί του Θεού. Αν όμως παραλύσεις και αποδιοργανωθείς, τότε είσαι ξέφτυπο. Είσαι νόθος δηλαδή. Ναι, και φέρνει, ας το πούμε έτσι, παραδείγματα βλέπετε εδώ μέσα από την Αγία Γραφή. Πού πολύ είναι χρυσέματος αντικατέστητε προς την αμαρτία, ανταγωνιζόμενη και εκλέγεστε της παρακλήσεως ή τη στιγμή ως ποιής διαλέγετε. Και φέρνει από την ΙΕ, μη ολιγόρη παιδείας Κυρίου, μηδέ εκλείω του καυτού ελεγχόμενος. Τώρα αυτό δεν ξέρω και εγώ που είναι αυτό, ενδεχομένως στη Σοφία Σιράχ. Η μη ολιγόρη παιδείας Κυρίου, μηδέ εκλείω του καυτού ελεγχόμενος. Ον γάρα να πάει Κύριος, παιδεύει. Μαστιγή δε πάντα ιώνων παραδέχεται. Βέβαια αυτό, επειδή το λένε εκεί λαθεμένα, εκεί οι χριστιανοί, όταν αγαπά Κύριος παιδεύει, το παιδεύει, με άλφα γιώτα το παιδεύει, έχει την έννοια, ας πούμε, δηλαδή, ότι τον παιδεύει, τον ταλαιπωρεί, δηλαδή την σαριστή δηλαδή τον παιδεύει, αλλά έχει την έννοια, ας πούμε, του εκπαιδεύει, του παιδαγωγεί. Έτσι. Μαστιγή δεν πάντα ιών παραδέχεται. Ακόμα και το μαστιγή, που σημαίνει ότι τον μαστιγώνει. Δεν σημαίνει ότι τον μαστιγώνει.
είχα ένα πατέρα που το κόδω και μου έλεγε, τι του λέει, ο πατέρα του λέει και λίγο τι λέει, φλάσσο τα σκλευρά του ιού σου. Δεν την τσάξε τα κόκαλα, δεν ξέρω. Παλιά δεθήκε έτσι. Είναι μεταφορικό αυτό το πράγμα. Δεν επιτρέπεται, εκπαίδευσε το. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως, δηλαδή να περάσει μέσα από όλες τις δοκιμασίες. Άμα δεν έχει εμπειρία των πραγμάτων ο άνθρωπος, πώς θα οριμάσει. Πώς έχει μετά στον εαυτό του, πώς έχει αυτοπεποίθηση. Και φυσικά μέσα από τις δοκιμασίες και από αυτά πρέπει παράλληλα ο γονιός να είναι εκεί δίπλα και σαν συμπαραστάτης και σαν σύμβουλος και σαν ενθαρρυντής, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτήν την. Δηλαδή να τον επενδύει κάθε φορά που σωστά ενεργεί, ούτως ώστε το παιδί να έχει μετά εμπιστοσύνη στον εαυτό του και στις δυνάμεις του. Και αυτό δεν ισχύει μόνο στην ψυχολογία, ισχύει και στην πνευματική ζωή. Δηλαδή, πόσο συχνά ο διάβολος να πρόσφερε συζητήσει με κάποιους. Δεν θέλω να μιλάμε για τιμή με ποιους. Το θέμα των διαφορών ψυχοδιών, οι οποίες έχουν στους ανθρώπους σήμερα, ο διάβολος προσπαθεί να ελέγξει τη συνείδηση των ανθρώπων μέσα από κάποιες φοβίες. Ήρθε μάλιστα κάποιος πρόσφατα και μοναχθόταν σε κάποια περιστατικά. Σενάρια τώρα, τι να σας πω τώρα, σενάρια, ολόκληρα σενάρια. Έτσι, αυτό είναι το ένα, είναι το άλλο, κλπ. Τον είχε πείσει δηλαδή ο διάβολος ότι είχε γίνει μια εναντίον του ολόκληρης μπλεκτάνη, σκευωρία. Λέω του λογισμού σου έλεγα. Δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Μην μιλούσε λίγο έτσι κοψά. Ναι. Και πολλές φορές είναι του πειρασμού. Δηλαδή προσπαθεί ο πειρασμός να σου αποδείξει δηλαδή ότι αυτό ισχύει. Δεν ισχύει. Είναι ψέμα. Είναι ψέμα. Θέλει να σε φοβήσει. Θέλει να σε πανικοβάλει, θέλει να σε αποτρέψει από όταν ωφεληθείς πνευματικά και εσύ πρέπει να είσαι άλλος εκείνη τη στιγμή, να είσαι σε νύψη η ψυχή σου, να είναι νυφάλια η ψυχή σου, να είναι να βλέπετε, έχω αυτή τη λέξη, σύγχρονη λέξη, δεν είναι νύψη στην πνευματική ζωή, αλλά υπάρχει και η λέξη νυφαλιότητα, βλέπετε, αφημιλωμένη. Οπότε ταιριάζει. Είναι, η γλώσσα μας είναι ζωντανή ακόμα. Δόξα τω Θεώ. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα τα οποία τα λέει για να τον ενθαρρύνει ότι όλα αυτά δηλαδή είναι παιδαγωγία του Θεού στα παιδιά του, στα αληθινά παιδιά του. Αυτός που θέλει να είναι δηλαδή πραγματικό παιδί του Θεού. Δηλαδή όταν δηλαδή πραγματικά υποφέρουμε και δοκιμαζόμαστε, τότε να ξέρουμε ότι είμαστε πραγματικά παιδιά του Θεού. Και να ζητάμε απλώς και μόνο ο Θεός να μας δίνει δύναμη, να μας δίνει θάρρος, να μας δίνει καθαρότητα ψυχής και λογισμού, ούτως ώστε να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα προβλήματα. Και πιο κάτω, ο Βάζας Ανούφιος λέει στον άνθρωπο αυτό, «Σε παρακαλώ τέκνο, εγώ γέροντας, εσένα τον Αρχάριο, εγώ που έχω πια γεράσει μέσα στις υποχρεώσεις του μοναχικού σχήματος, αν και δεν μπόρεσε να φανώ χρήσιμο σε τίποτα, σε αυτόν που πρόσφατα δέχτηκε τη χειροθυσία του Αρχαρίου και ήρθε Κύριε Ιησού Χριστέ αυτό το βήμα να μην αποδειχθεί επιπόλαιο και άκαρπο. Σε παρακαλώ λοιπόν, έχει νύψει, ξύπνα από τη μέση του βαρύτατου ύπνου. Ξύπω πάνω στα πόδια σου σταθερός και φώναξε μαζί με τον Πέτρο και τους υπόλοιπους Αποστόλους στο σωτήρα όλες τις κτήσεις με ξεκάθαρη και δυνατή φωνή. Επιστάτα, σώσον ημάς. Απολύμεθα που λέει εκεί στο Καταλουκάν, έτσι. Πώς θα το ερμηνεύσουμε αυτό τώρα το επιστάτα, το καταφυλλολογέο. Αφεντικό, σώσιμος, χανόμαστε. Αφεντικό. Κύριε, σώσιμος, χανόμαστε. Και οπωσδήποτε θα έρθει τότε κοντά σου, λέει, και θα επιτιμήσει τους ανέμους και τη θάλασσα και θα σταματήσει το πληρώνισμα του πλοίου της ψυχής σου. Εννοώ ότι θα πάρει από την ψυχή σου αυτή τη βαριά καχεξία, θα σε γλιτώσει από τα νύχια του αιμοβόλου λιονταριού και το περιστέρι της αρνότητας και ακαιρεότητά σου θα το λυτρώσει, έστω και αν βρίσκεται ήδη στο στομάχι του δρακοντοειδούς διαβόλου. Θα προστατεύσει τα νεόφυτα σπαρτά τον πρώτο σχετικό προσπαθειών σου από το χαλάζι της δαιμονικής διαβολής, τον ελαιόνα της πνευματικής αντίληψής σου από το δάκρυο της εγωπάθειας και όλα τα δέντρα των αρχικών και πνευματικών σου στόχων από το αγιάζι της ακιδείας, για να αποδώσουν καρπούς την κατάλληλη εποχή. Βλέπετε εδώ χρησιμοποιήσουν εικόνα, χρησιμοποιήσουν μια ποιητική, με ποιητική διάθεση, έτσι,
Όμως αυτά δεν είναι η δημοδιά της, είναι παραδείγματα μέσα από τη ζωή και τη φύση για να του κάνει δηλαδή πιο χειροπιαστή την επίδραση αυτή που μπορεί να έχει ο Θεός απάνω στην ψυχή του και απάνω σε όλα αυτά τα ζυζάνια τα οποία θέλει ο διάβολος να του βάλει και τα εμπόδια να του βάλει στη ζωή του. Και επίσης του φέρνει εκείνο το παράδειγμα με τους μαθητές του Χριστού που όταν το πλοίο βυθιζόταν μέσα στη λίμνη Γενισαρέτ μετά από μια δυνατή θύελλα, ο Χριστός εμφανίστηκε μέσω αυτών και κόπασε αμέσως ο άνεμος και η τρικυμία όταν οι μαθητές φώναξαν «Κύριε σώσε μας, γιατί νιγόμαστε». Έτσι, ο σπόρος της γης σου θα αποδώσει 100 όριμο σύμφωνα με το λόγο του Κυρίου. Άλλος 100, άλλος 60, άλλος 30. Το Νεφερίνι, λοιπόν, να δώσει αυτή την καρποφορία. Βλέπετε εκεί που λέει στην παραγωγή του σπορέως ο Χριστός ότι αυτή, ποιοι είναι δηλαδή η γη αγαθή, είναι αυτοί οι οποίοι δέχονται το λόγο του Θεού και καρποφορούν άλλος 100, άλλος 60, άλλος 30. Ανάλογα δηλαδή ο καθένας με την προαίρεσή του και με τον αγώνα του. Και καρποφορούς λέει εκεί εν υπομονή. Πάλι αναφέρεται εκεί αυτή η λέξη υπομονή. Είναι η λέξη, η πολύ σημαντική λέξη αυτή μέσα στην πνευματική ζωή. Και παρότι έρχονται μερικές φορές έτσι μερικοί και όταν τους μιλάς για υπομονή, λένε καλά, ξέρεις να τους πάει να μου πεις υπομονή, υπομονή, κάνει υπομονή, κάνει υπομονή, υπομονή. Και υπομονή έχει τα ωριά της, όλα δεν έχει ωραία υπομονή. Διότι πάντοτε πρέπει να ανεβάζουμε τον μύχη πιο ψηλά. Όσο και αν νομίζουμε ότι έχουμε φτάσει σε κάποια όρια, όχι, δεν έχουμε εξαντλήσει τα όρια μας. Διότι αν είχαμε μεγάλη πίστη, τότε θα λέγαμε ότι δεν έχουμε εξαντλήσει. Αλλά δυστυχώς η πίστη μας είναι πολύ ασθενική και κλειδωνιζόμαστε κι εμείς σαν φτερό στον άνεμο πολλές φορές. Γι' αυτό χρειάζεται να συνερχόμαστε, να ερχόμαστε σε αυτόν, να ζητάμε την βοήθεια του Θεού, να φωνάζουμε καλύτερα, όπως εδώ φώναξαν οι μαθητές, «Κύριε, σώσε μας, γιατί χανόμαστε». Και τότε, όσο και ακόμα λέει και ανεβάσει και ανάσεις, έχει αρπάξει το λιοντάρι ακόμα, λέει, πάλι μπορεί ο Θεός να μας βγάλει, λέει, μέσα από αυτό, τόσο μεγάλη δύναμη έχει ο Χριστός. Και πιο κάτω, εξέτασε, αδελφέ, να δεις τι υπέμεινες για χάρη του ονόματος του Θεού. Ο Απόστολος απαρίθμησε πολλά και είπε ότι τίποτα από όσα απαρίθμησε και δεν απαρίθμησε δεν μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού, λέγοντας τα εξής: ούτε τα παθήματα, ούτε οι στεναχώριες, ούτε η διωγμή, ούτε η πείνα, ούτε η γύμνια, ούτε κίνδυνη, ούτε ακόμα και μαρτυρικός θάνατος δεν μπορούν να μας χωρίσουν από την αγάπη του Χριστού. Του λέει εκεί στους προσωρουμένους του Απόστολου Παύλου στην προσωρουμένη επιστολή 8:35. Ουδέν ημάς χωρίσει από τις αγάπης του Χριστού θλίψεις ή στεναχωρία ή λιμός με γιώτα, πείνα ή διωγμός ή γυμνώτης ή κίνδυνη ή μάχηρα. Και πράγματι βλέπετε όλα αυτά, ας το πούμε έτσι, ιδιαίτερως τα επέμεναν οι αληθινοί χριστιανοί και μάλιστα οι μάρτυρες και οι Άγιοι και έφτασαν ακόμα μέχρι και το θάνατο. Δηλαδή προτίμησαν το θάνατο από το να χωριστούν από τον Χριστό. Και φτάσαν μέχρι το σημείο, και άλλοι φάνατο τους βλέπουν αυτό, τους λέγανε εκεί οι Δήμοι, εντάξει, δεν θες να αλλαξοπιστήσεις, πάρε αυτό το αθηνιατηράκι και κάνε πως τη μοιάζεις στα είδωλα. Και μετά όταν φύγεις εσύ, λάβε το Χριστό πάλι, τίποτα άλλο, μόνο αυτό. Όχι, λέει, πώς το κάνω αυτό. Ακολουδεύω, λέει, το Θεό μου. Γλίτωνε τη ζωή του, δεν θα πέθαινε. Πάρε αυτό το χημιατηράκι και κάνε έτσι πως τη νοιάζεις, λέει, στα είδωλα. Και άμα το κάνεις αυτό, εμείς σου χαρίζουμε τη ζωή σου. Φανταστείτε δηλαδή τι εκπτώσεις κάνανε για να μπορέσουν να μεταφύσουν τους χριστιανούς. Λέει, όχι, δεν μπορεί. Δεν παίζω εγώ με αυτά τα πράγματα. Δεν κοροϊδεύω. Εγώ πιστεύω στον Χριστό. Αυτόν μόνο λατρεύω και αυτόν μόνο αγαπώ. Και τον έστελνε στο μαρτύριο, τον έστελνε στο ξύλο, στο οποίο θα διόπαιρνε εγκεφαλή. Καλά, ας μείνουμε στο σημείο αυτό, γιατί βλέπω ότι ο χρόνος μας τελείωσε.